Φτιάξει οθόνη. Όπα, ναι. Sorry, μαγκές. Εντάξει, είστε τυχεροί. Γιατί για πρώτη φορά δεν έχω πάρει first blood στο level 1. Ούτε καν έχω ακουμπήσει την board. Για αυτό που μπορώ να τσέξω. Έλα βρε γάμο, το tower shot σου γάμο. Αυτά τα tower shot μου έχουν κόψει την καριέρα γάμο. Το σπίτσας, γιατί καταλαβαίνετε πόσο σημαντικό είναι που έφαγα τόσο damage εγώ από ένα tower shot. Δεν μπορεί να καταλάβεις πόσο αλλάζει τη ροή όλου του παιχνιδιού. Το 10 damage παραπάνω. Εγώ ας πούμε χάλισα το potion αναγκαστικά. Χωρίς λόγο γιατί χάλισα potion. Επειδή έφαγα ένα tower shot 200 damage. Δεν γίνεται ένα tower shot στο level να κάνει 200 damage. 200 damage θέλω 4 hit εγώ για να κάνω. Και το τρώω με ένα tower shot. Πίσω, όλο. Δεν γίνεται αυτό, δεν στέκει. Παλιά δεν ήταν έτσι. Αλλά γίνανε επειδή γινόντουσαν τα swap lanes. Γινόντουσαν τα swap lanes και μπαίναν 3 άτομα μέσα στο tower. Και επειδή μπαίναν 3 άτομα μέσα στο tower έπρεπε κάπως από τη ρέα να τα κόψουν αυτά. Και τι κάναν, μπαφάρει το tower ώστε να ντεφάρει εναντίον 3. Εντάξει, τα χάσα γιατί γάμο το σώμα με είχα το πόσο από πριν. Πούσαν έτσι. Γάμο αρχίδια πώς κάνω. Εντάξει, ό,τι να είναι νυφαστό. Πήγαινε μπότα το σκουπίδι ρε μαλά, εγώ θα πάω έτσι. Έτσι θα πάω με σπαθάκια να τη γάμισω. Δεν τα περίμενε το σκουπίδι αυτά η Riven. Όντως δεν παίρνει το flash, γιατί άμα ήταν καλός παίκτης θα τον περίμενε αυτό το flash, θα φλάσανε. Μα τους έσαι γιατί με μπάνανε πριν. Δεν ξέρω γιατί σε μπάνανε, αλλά κάτσε να κάνεις λάθος. Πάνε να βαρύνουν Hermaniacs να γίνεις άνθρωπος. Hermaniacs είναι τέτοιο κομμωτήριο. Η αλήθεια είναι ότι θέλω ένα κομμωτήριο. Σας είχα ρωτήσει και την προηγούμενη φορά. Σου λένε μαλάκα, τι θυμηθήκα. Τάιγκα ακούσε. Ρε Μαρούγκα, αυτά είναι του Ρίου. Όλο αυτό το στυλέκ το... Γενικά έχει ωραίο αυτό το κακό. Το στυλέκ το δίθεν. Αυτά είναι τα άσχημα του Ρίου που δεν νόμιζα να τα φτιάξει. Ωραία. Ξέρετε γιατί πέθανα. Γιατί το potion το είχα πατήσει και δεν πατήθηκε. Θα ζούσα για ένα HP τώρα και θα γίνουσα μέχρι να τη γαμούσα. Και τώρα πέθανε και έχασα όλο το game επειδή δεν γαμινιώτης. Επειδή γαμιέται όλο το σύμπαν ρε φίλε. Γιατί τα κάνω κάτι τέτοια. Γιατί τα κάνω. Γιατί τα κάνω. Α, αυτό λες Μαρούγκα. Γιατί τα φάω μα λέει. Δεν έχω καπνίσει ποτέ μου τρελέ, όχι. Είμαι έξυπνος. Τι να πούμε για την άτυχη ομάδα από τη Βραζιλία. Μήπως δεν στήσαν κανένα παιχνίδι και τους παίξαν μουστιά. Professional booster. Το είχα σκεφτεί, αλλά όταν άρχισα να μπουστάρω, κατάλαβα ότι δεν είναι worth. Πιστεύω ότι δεν είναι καθόλου worth το boost. Άμα δεν παίζεις, ας πούμε, σαν το τέτοιο Master Key όλη μέρα για να μπουστάρεις, για να μπουστάρεις όπως ο Καμπάρου και να είναι σχεδόν sure win, δεν αξίζει να μπουστάρεις. Πέφτεις με καρκινιάρδες, σε καρκινιάζουνε και παίρνεις αρχίδια λεφτά. Παίρνεις κάποια χρήματα, ναι, αλλά σε σχέση με αυτό που κάνεις. Αυτό το πόσο που δεν πατήθηκε πιο πριν με γάμισε. Δεν θα είχα πεθάνει ρε πούστη. Τα είχα και τα δύο, θα τρελαθώ. Θα φάει dive καριόλα! Η πουτάνα μου με παίρνει το tower ρε μαλάκα! Είδατε ότι σε μια φάση πήγε να μ' αφήσει και μετά με ξαναπήρε. Πήγε να μ' αφήσει σε μια φάση. Η πουτάνα είχε και ult κιόλας, δεν το είδα. Πάλι καλά που την φέιλαρε. Αλλιώς θα πέθανα. Λο lag, λέω βλάκας, ναι. Το κλασικό lag. Είχα lag άμα το σπίτι σου τώρα περίμενα. Εγώ με Thunder παίζω άμα το σπίτι μου. Τι λειτουργεί με το booster μα λέγα. Καρκινιάζεται όλο το ντουνιά όλοι για 10 ευρώ. Για 10 ευρώ πάει το Γιωργάκη Τζιάρντ στο Platinum και στο Gold. Γάμο το σπίτι σας γάμο. Δεν αξίζει το boost. Μόνο άμα έχεις έτσι την εταιρεία ολόκληρη να είσαι ο head admin και να βάζεις έτσι άτομα να μπουστάρουν, τότε κάτι γίνεται. Να παίρνεις ποσοστά. Τώρα να κάτσεις να μπουστάρεις δεν αξίζει καθόλου.
Καλά να το γίνει σκουπιδιά, όχι τίποτα. Έλα να πάω 6 level για να σου πω εγώ. 6 level. Οπ! Του. Έκανε το. Γιατί τα έχω πει λοιπόν. Τη Riven δεν μπορεί να τη χώσει. Για να τη χώσει πρέπει να σου μπει. Πρέπει να θέλει αυτή. Και αυτή έκανε το λάθος και μπήκε και έφαγε το lean. Εάν δεν έμπαινε, παρότι το άσουμε τώρα τη γάμψα και καλά θεωρητικά full life, δεν θα μπορούσε να τη χώσει. Έχει τόσα mechanics έτσι για να ξεφύγει. Escape mechanics που σε κάνει ό,τι θέλει και γιο. Αλλά άμα κάνει το άνοιγμα, δηλαδή εγώ με Jax πάντα την αφήνω να με βαράει. Και όταν φάει το δόλωμα και μου μπει, τότε τη γαμάω, της τα γυρνά όλα. Μαρία Παλάμ, να διαβάσει αρχαία ρε βρωμιάρη. Ποια αρχαία γάμω την τύχη μου γάμω. Δεν έχει νόημα. Μην μου παίξει κανένα βρώμικο. Εντάξει, πήγε να γίνει το λάθος τώρα. Τώρα έχει ulti, οπότε θα μπακάρω. Έχει ulti παλιά πουτάνα. Αν και έχω τα gold για ένα... Δεν έχω τα gold για δύο τέτοια. Θα κάνω back, θα πάει αμυθεί. 4-35, δεν βγαίνει τα gold, θα πουλήσω αυτά, θα πάει αμυθεί το game. Δεν θα περιμένω τόση ώρα. Την έχω στο lean. Πω έχω αρχίσει και πεινά πολύ άσχημα, δεν έχω φάει καλά. Κάτι μαλάκι σοκολάτα έφαγα στην αρχή. Αχ. Αυτές οι σοκολάτες και ένα τοστάκι από τον Delicious. Με διπλό το ειρήνα μου. Στριμάω BNB του Μπας. Σάββατο. Battle.net. Μελενίκου. Όλοι. Περιμένετε εδώ ένα ξύλο. Τι μου χώνεται έτσι ρε μαλάκι. Τόλουσα. Κοίτα, αλήθεια είναι ότι μπορούσα να τη χώσω. Άμα έκανα flash. Αυτή η Λεώνα τώρα 5 level είναι support πάλι καλά. Χάλασε βέβαια. Την πήρε λέει, γάμω την τύχη μου. Θα είχα πάρει το first. Το πρώτο tower του game. Θα μου το πάρει Λεώνα. Μαλάκα τι έκανε, είμαι άρρωστος αλλά ρε φίλε. Πώς το έκανα αυτό γάμο την τύχη μου, πώς το έκανα. Πρέπει να κάνουν κάτι, έχουν κάνει 10.000 βοηθητικά πράγματα για το game. Να μεγαλώσουν λίγο την ευκρίνεια έτσι του laser, να φαίνεται αυτό το σηματάκι που σε βάζει το τάνα, να φαίνεται λίγο πιο χοντρό ρε φίλε, λίγο πιο χοντρό κάνω το σπίτι τους. Να κάνει ένα κάτι, ένα εφέ κάπως λίγο πιο έτσι περίεργο. Να βαράει στο μάτι γάμο το σπίτι σας γάμο, μας έχετε φάει τα μάτια και θέλετε να τα βλέπουμε κιόλα. Σκουπίδια, ulti. Δεν έχει ulti, την έκλεψε το kill. Βασικά τι στο μπούτσο, έκανε ulti μόλις και δεν πήρε το kill. Πώς έγινε αυτό. Τέλος πάντων με το Μουμπί έχει πεθάνει αυτός. Άμα κάνω λάθος. Άμα κάνεις το λάθος. Α, καλά, άνοιξε ulti, τέλειος. Ό,τι καλύτερο μπορούσα να κάνω. Έχασα το tower που θα μπορούσα να πάρω. Πήραμε δράκο. Δεν πήραμε τίποτα άλλο ουσιαστικά. Δείτε εδώ. Αυτό που έκανα πούμε τώρα Warwick. Άμα μου το έκανε εμένα, εγώ θα λίβαρα. Άμα ήμουν Riven. Ωραία. Εάν ήμουν Riven, θα λίβαρα. Βέβαια είναι τυχερός γιατί θα πουσάρει όντως το minion. Αλλά και δεν πήρε ένα level, ένα wave XP ο Warwick. Και άρχισε να πουσάρει το lane του. Άργησε. Εντάξει, βέβαια δεν θα τα πάρω αυτά μήνω, αλλά κανονικά να το πουσάρει full. Είχε σωστά και ο Γκου έκανε ulti, το έκανε full τελευταία στιγμή. Full τελευταία στιγμή ήταν πολύ κολοφάτσο για πάρα πολύ λίγο. Δεν του κόψα το stun και να έχω να πιο εύκολα την τέτοια, τη Riven. Για πολύ λίγο δεν έγινε το play, για πολύ λίγο γάμω την τύχη μου. Αλλά εντάξει, το καλό με αυτή τη Riven είναι ότι χώνεται. Και άμα δεν έχει τα knock-up, τη γαμάω στεγνά. Ξαναχώνεται, λογικά θα έρθει ο Wolf. Βέβαια τώρα σου έχω ένα βίντεο, άμα έρθει. Αλλά έχει βγάλει σχεδόν Black Cleaver. Έλα πουτάνα, τον dive το έχεις φάει σίγουρα έτσι κι αλλιώς. Έλα να πεθάνεις εδώ σαν άντρας, με την τιμή σου. Με την τιμή σου άμα σε πάρει στο tower, σε ατίμασα σκατιάρι, σε ατίμασα.
Φέρ το tower, έτσι. Σου γαμάω το σπίτι και με βλέπεις να στο καίω έτσι. Μπροστά στη μούρη σου. Μπαπ, 600 gold. Δώσ' τα όλα εδώ. Δεν μπορεί να κάνει κάτι. Ό,τι χειρότερο. Αυτό είναι χειρότερο να το σκότωνα. Γι' αυτό. Το να είναι έτσι ανήμπορος. Εντάξει, με ένα QW έφαγε. Έλα βρε γάμο. Πάλι έχει ulti και με πιάνει το tower! Εδώ! Έχει ulti ο Warwick. Πόσο cooldown έχει, αφού εγώ θυμάμαι έχει μεγάλο cooldown αυτό το πουτσοπικ. Τι μεθολών έτσι τώρα, τι είναι αυτά ρε μαλέκης. Τέλος πάντων θα το φτιάξουμε. Γιατί παίζει και Thunderlord, σου μιλάω τόσο ώρα. Παίζω Thunderlord ρε φίλε, γιατί είναι καλύτερο για το lane phase, δεν ξέρω. Μου βγαίνει λίγο καλύτερα το lane από το Fervor, το έχουν έρθει και δεν ξέρω, μου έχει κάνει. Το δοκιμάζω τέλος πάντων, το περνάω από τεστ. Το κάτω με το ήταν νίκη λέει. Ήταν νίκη, είναι ότι δεν έχω καλό MMR ακόμα, αλλά το MMR φτιάχνει, δεν ξέρω αν το έχεις συνειδητοποιήσει. Είμαστε κοντά. Κολόσο είναι καλύτερο για Jax πλέον. Καλά, μπορεί να ισχύει και αυτό που λες με τον Κολόσους. Αλλά δεν ξέρω φίλε, πολύ αδερφιστικό πλέον γάμο, το σπίτι τους γάμο αυτά που. Γιατί το βάλανε αυτό το Master, ποιος το σκέφτηκε. Γιατί δεν και καλά να βάλουν τα tank έτσι μες στο game τόσο χοντρά. Δεν μπορώ να καταλάβω. Την Dota να παίξω τέλος. Κάτσε μου φάμε να τάω το άλλο εδώ, μας έχουν γραμμίσει. Ωπ, τώρα πέθανε αυτός. Λοιπόν, μαλάκης πατούσα 1, 2, 3. Τα πάτησα όλα επειδή καμιέται και δεν με βολεύει το keyboard και έχασα τα κουμπιά μου να τον πήρα τουλάχιστον. Και το καλό είναι δεν χάλασα το ignite. Χατζούνιορ, έλα εδώ να παίξει να κατουρίσω ρε μπάσταρδο. Χατζούνιορ, κατέβα κάτω. Γιατί μας έχουν βάλει μες στο bot. Μες στην πηγή. Ο Ασύλουμ ρε μαλάκα, από το Άσυλομ. Από το Ίδρυμα ρε μαλάκα. Ο Ιδρυματίας μας γαμάει. Τι είναι αυτά? Τι είναι αυτό που βλέπω? Τι είναι αυτό το Milliven με 0 APM, άξιο per minute δηλαδή? Τι είναι αυτά που βλέπουν τα μάτια μου, μας γαμάει? Riven 3-5. Αχ! Την έχεις κι. Ναι, άμα μπεις θα πέθανες. Μόλις χάσαμε από την βλέπω. Καλό αυτό. Καλά. Εντάξει. Τα είδαμε όλα. Η Λεώνα τι έχει κάνει, 3-5. Την πήραμε εκεί, αλλά τόσα μοιάνα. Για πάμε εδώ τον πράγμα τον blue buff. Για πάμε να του πάρουμε τον buff. Double buff εδώ. Ωραία. Τώρα θέλουμε push στο top και τελείωσε το game. 18-21 με αυτά και με αυτά όμως. Πέθανε και ο Lee και η Lux. Τα σκουπίδια. Ο Bruce Little. Ωραία. Ο Ezreal πουλάει τρέλα εδώ. Οπότε θα ηρεμήσει. Τι κάνει ρε μάλλον? Ρε κάτι τέτοια με θολώνε, μα ξέρετε, θα ρίξω μπουνιά στην οθόνη. Τι 8-4 ο Ezreal για με κάνει εδώ 2 hit και καλά. Τι μου γύρισε ο Ezreal ο άσχετος ρε φίλε. Τι έχει συμβεί σε αυτό το game? Η Vayne είναι 1-15, για να δω. 2-4, Daniel Sin. Ρε μαλάξ, τι έχει γίνει σε αυτό το game πάλι? Το 4 δεν το πατάει με τίποτα λέει. Ποιο είναι το 4, το Trinket? Καλά ναι δεν το πατάω, αλλά δεν χρειάζεται τρελέ μου. Δεν είναι ότι έχει χρειαστεί κάπου. Χατζούνιορ κατέβα κάτω ρε μπάσταρδε. I have some from me Bailey. Καλά δεν ξέρεις ποιος είναι ο χειρότερος σε κάτι της καταστάσης. Πώς θα έρθει πάλι? Ποτέ! Δεν ξαναπάω σε μέρη που έχω πάει ήδη μια φορά. Τέλος. Θα σταματήσω αυτό το πράγμα που κάνω. Εντάξει, δείτε η Riven 6-6-4. Έχει καλύτερο σκορ από μένα! Και καλύτερο farm! Μαλάκα να σου πάω στα πάντα. Ένα β2 lane και τους γαμούσα. Και έχει καλύτερο farm και kill.
Και με ίδιο level εγώ με τη River. Ίδιο level. Που να τους πεθάνουν οι Mans και Red Dragon. Καλά, κλάσαμε τα αρχίδια. Κλάστε μου τα αρχίδια γάμο μάνα. Με πιάνει λέει ρε μαλάκα. Δεν μου κάνει κάτι. Από τον W Death Fire Touch. Δεν ξέρω τι στο μπούτσο είναι. Τέλος πάντων. Λέω να μπες! Μωρή πουτάνα στο Warwick! Στο Warwick! Ωραία. Κιου. Ούλτι. Δεν έχει ούλτι. Δεν πειράζει, τον πήραμε. Απλό πράγμα. Είναι 3 άτομα στο top. Σκότωσαν τα 2. Είναι 2 άτομα στο mid και έρχεται και η Lux. 3v2. Πολύ απλά πράγματα. Ούλτι. Μπράβο! Πολύ καλό. Πολύ κακό. Αχ, γάμο την τύχη μου, γάμο. Εντάξει, βγήκε το Trinity. Είμαστε δυνατοί. Όχι, θα... Ωχ! Δεν plays όλοι. Δεν plays η ομάδα, η άσχετη. Νικάμε στο σκορ, αλλά κάτι δεν πάει καλά. Η Lux παίζει καλά και καλά. 9-3, αλλά είναι Lux, δεν με τρελαίνει. Η Vayne είναι για τον Μπούτσο. Ο κακός παίχτης που χαλάει το team. Ωραία. Και κράζει τη Λεώνα, κράζει Vayne. Ωραία, πάμε. Bait! Μαλάκα το εξέ εδώ που είμαι χωρίς τον μπουφάν. Κάνω μεγάλο λάθος, έχω κρυώσει. Δεν έχω καταλάβει ακόμα. Ωραία, πάμε το mid. Θα έρθουν όλοι εδώ έξω. Θα έρθουν όλοι, θα με γαμίσουν. Εντάξει, αυτό που έκανε ο γαμόμανος ο Brand. Γιατί ρε φίλε, και εγώ δεν έκανα κάτσω να τις παίξω, αλλά ήθελα να κάνω ένα play. Γιατί ρε φίλε, όταν με υποτιμούν έτσι, ας πούμε, που έρχεται αυτή η Riven και μου λέει τρελά, κάπου και εγώ θολώνω και θέλω να τους ξεφτυλίσω. Συγγνώμη για μένα με grasp. Τι να σου πω, λέμε ο καθένας όπως μπορεί. Είστε και εσείς μερικοί άσχετοι. Αναγκαστικά να παίξετε grasp στον μπαγκαλιάρο. Για να λέτε ότι κάτι κάνετε αλλιώς. Τελείωσε η καριέρα σας. Ακίνητη, μάλακα πώς παίζει έτσι ρε φίλε. Είναι άσχετη εντελώς και παίζει Vayne ρε μάλακα. Λες και παίζει MF κάθεται. Πέθανε, όχι. Αλλά κάνει μπαμ ότι είναι εντελώς άσχετη από τον παίχτη. Κάνει μπαμ. Δηλαδή ο τρόπος που κινείται. Το προδίδει αυτό το δείχνει. Η Lux δεν έχει ulti και κάθε και πουλάνε και τρέλα ρε μαλάκα. Δεν τρεχάτε ρε σκουπίδια. Πάμε Lux, πιάσε. Τα κατάφερε. Ενώ μπορούσαν να ξεφύγουν, γυρνάνε και τα λούζουν όλα. Εντάξει. Τέλος πάντων, τώρα τους γαμίσω άμα κάτσουν. Ωραία, πάμε. Πιάσε μόρι και αυτόν. Άντε γάμω τις μάνες πουτάνες σας. Με χώσατε πριν, πάρτε τα αρχίδια μου. Πάρτε τα αρχίδια μου τώρα, σκουπίδια μου. Ωχ, έλα εδώ. Ωραίος. Ωραία μωρή πόρνη, ωραία. Τώρα είμαστε για μπάνο κανονικά, αλλά θα πουσάρω λίγο και μετά θα έρθω. Γιατί δεν μπορούμε αυτή τη στιγμή. Καλά πάει αυτό το game. Γιατί τέτοιο farm, γιατί ρε φίλοι και ο άλλος έχει το ίδιο farm. Γιατί παίζω ξύλο και τρώω γκάγκ από το Warwick. Και δεν έχω πάρει ούτε ένα γκάγκ. Ποιον έχω ζούγκλα, δεν ξέρω. Lee Sin ζούγκλα. Lee Sin jungle και δεν έχει κάνει ούτε ένα γκάγκ στο top. Όχι ότι έχει παίξει άσχημα, δηλαδή εντάξει. Βοήθησε τα υπόλοιπα lane, αλλά εγώ έχω φάει πολύ camp. Έχω φάει πολύ camp. Οπότε μην ρωτάς γιατί τόσο farm. Είναι το καλύτερο που πάει, δεν πάει καλύτερα. Έτσι πως έχει το game. Το farm δεν μετράει και δεύτερον πάντα συγκρίνεις το farm. Για λίγο πουτανόπεδο, για λίγο. Για λίγο ας είχα ξεφτυλίσει. Ωραία, πάμε Vayne. Χιλιάρι. Μα αλλά είναι πολύ άσχετη. Τέλος πάντων, της βγει το game. Λοιπόν, 2.300 να βγάλουμε Hex Trigger. Δεν ξέρω τι στο μπούτσο να βγάλω έτσι πως έχει γίνει το game. Τι έχουνε, Warwick, Brand. Θέλει ένα Hex Trigger. Θέλει ένα Hex Trigger.
Θα βγάλω και αυτό εδώ και λίγο έτσι πριν να έχουμε. Και είμαστε κομπλεντάν. Τίποτα, τουλάχιστον έχω μάθει μία. Ακόμα προσπαθώ. Στην προσπάθεια είμαι. Ό,τι μπορώ κάνω. Οι συμπαίκτες να δούμε πότε θα μάθω να παίζουν. Γιατί με χώρισε φλάφι. Μην δώσω κάτι. Μην δώσω γατή, αγάπη, αυτή έχει το τελειώσει. Μαρούγκα! Τρελέ μου. Αυτά τα αστεία τα διάβαζα παλιά. Εκεί που όταν πήγαινα το 2000, μπορεί να ήταν και 90 κάτι να πούμε. Που πηγαίναμε στα ίντερνετ καφέ στο Χαϊδάρι με τα πόδια από το σχολείο για να μπούμε στο rotten.gr, αλλά μπαίναμε και στα ανέκδοτα. Δεν θυμάμαι πώς λέγονταν. Ένα site με ανέκδοτα που έβλεψε τις μαλακίες. Είχε λίγο απ' όλα. Και είχε και ένα site έτσι που έκανες γκράφτη σε τρένα. Δεν θυμάμαι πώς λέγονταν, αλλά πάτουσες γκράφτη, το θυμάμαι. Αυτή τη στιγμή κατουργέμαι. Φωνάξε το Χάτζι Τζούνιορ! Γάμω το σπίτι σου, έλα. Μαλάκα, κατουργέμαι! Τόσο όρισμο. Λίγοι τα θυμούνται αυτά. Αν τα επιτυχία αξίζουν ζωή. Ορισμένα ναι, αλλά πάλι δεν νομίζω. Αχ, έλα εδώ. Μπορούσα να ξεφύγω ίσως. Δείτε το μπουστράκι, τι item έχει. Λεώνα, μπες! 3 άτομα μαζί. Ούλτι ρε γα. Ρε ούλτι ρε. Λεώνα, ούλτι, λολ. Όταν φλασάρισα μπροζάς. Η Λεώνα το χάσει, τώρα έπρεπε να έχει κάνει engage. Ρε χώστε το. Καλά, όλοι είναι μόνο αυτός. Έπιαν ούλτι, Λεώνα. Έκανε ούλτι και τη χώσαν πριν πεθάνει. Με το πνέκ. Καλά, εντάξει. Έχουμε χάσει επειδή έχουμε αυτή τη vein. Το παλικάρι δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Είναι εντελώς άσχετη. Εντελώς. Για να δούμε εδώ λυσίνα τον bronze. Πού πας βρε μαλάκα καθυστερημένε, πού πας. Γιατί μιλάνε ρε φίλε και δεν καταλαβαίνουν πόσο κακοί παίχτες είναι. Πώς γίνεται κάποιος τόσο αδάης ώστε να μην καταλαβαίνει πόσο κακός είναι. Frozen μάλλον δεν βγάζω. Ένα Spirit Visage μπορεί να θέλει εδώ. Έτσι για το Magic Resist, γιατί ακόμα και αυτός ο Warwick έχει πολύ Magic Damage. Έχει πολύ Magic Damage, οπότε θέλει να καλυφθούμε. Για να το ελόγω, that feels really. Ρε μαλάκα, δεν καταλαβαίνω ότι αυτοί δεν εκμεταλλεύονται το split push, όχι εγώ. Εγώ εκμεταλλεύομαι το split push και παίρνω 2 άτομα πάνω μου. Αυτοί δεν το παίζουν σωστά. Και με κράζουν. Πω μαλάκα, πάλι τα ίδια. Δεν είναι τόσο ολικιά split push. Εντάξει, πάω να το ίσω. Ρε μαλάκα, δεν καταλαβαίνω. Και πεινάω πολύ άσχημα, δεν μπορώ ούτε να σκεφτώ ούτε να παίξω. Πεινάω πολύ άσχημα, με έχει πιάσει τώρα το στομάχι. Καλά. Ο άλλος ο Γου δεν έχει ούλη και ανοίγει down και χώνει. Δείτε εδώ πως παίζουν. Άνοιξε ούλη και βάρα. Μιλή βέν γάμο τη μάνα σου πουτάνα επειδή παίζει αυτό σπασμένο πικ. Γάμο το Χριστό σου άσχετα. Σκουπίδια παίζουν αυτά. Τέλος πάντων. Κατουργέμαι. Ρε μπάστανε Χάτζη. Ωραία, η Βέν τον έσωσε. Πέθανε. Θα σκάσει η Ρίβεν. Δεν μπορείτε να κάνετε κάτι στη κακή παίχτηση. Κάντε back. Χωρίς σήμερα τίποτα. Μαλάκα κατουργέμαι, δεν μπορώ να παίξω. Χάτζη Τζούνιορ! Πάει εκεί στην έχεις τερματίσει. Το έχω τερματίσει μάγκες. Αλλά θα καθορίσω πρώτα τους γαμούμανους εδώ τους αντιπάλους. Και μετά πάω. Τους κατουρίσω τώρα ένα βίντεο. Ένα βίντεο τους έχω. Ένα βίντεο τους έχω. Η Λεώνα γιατί τρολάρε μάλακα, γιατί ψοφάν. Αυτή τη στιγμή γιατί ψοφάν.
Έλα, πάμε. Πάμε που σαν... Πω γάμο, το σπίτι τους γάμο. Αλλά έχω χώρο. Να πάρω ένα τάρτο σπούτσα. Όλοι συνέρχεται ο βλάκαν το ασφαλιάς με στα μπουνίδια. Μπέζουν. Μπράβο ρε Λύση. Ρε παιχτάρα μου. Πώς το σκέφτηκες αυτό? Το Q δεν πάτησα γάμο το σπίτι σου. Πώς δεν το σκέφτηκα αυτό ρε Λύση, αυτή την ούλτη. Εγώ μπαίνω για να κάνω για να κάνεις ούλτη. Free kills ρε μαλάκα, free kills γάμο τις μάνες σας γάμο. Δεν καταλαβαίνετε πόσο άσχημο μου το σπίτι τους. Φτυσίδι θα τους φτύσω όλους ρε φίλε, δεν μπορώ. Βγαίνει το σπίτι βίσας βέβαια, 40% cooldown. Θα έχω regen. Αχ, θέλω armor. Θα βγάλω αυτό και ό,τι γίνει. Και βλέπουμε μετά τι άλλο θα βγάλουμε. Πάρω αυτό εδώ. Αχ, δεν πουσάμε το map καθόλου. Μας πιέζουν όλα τα μήκη πλά του γηπέδου κάπου. Τους Summoners Rift ρε φίλοι μας πιέζουν. Δεν έχουμε καθόλου control στο map, αυτό είναι ό,τι χειρότερο. 16 level Gorg, 14 όλοι είναι. Ο άσχετος 9-3 με σάνφαρε Gorg, με σάνφαρε ο Μπρονζάζε μα που βγάζουν σάνφαρε νουμπάδες. Οι άσχετοι σε Gorg σάνφαρε μαλάκα. Θες και να παίξει ήταν. Το σήμισε αλλιώς στο βρακίλι. Εντάξει, η Λεώνα έχασε το game που δεν πήγε πριν. Και μου βγάζει σάνφαρε αντί να βγάλει το redemption ή οτιδήποτε. Που θα κάνει το ίδιο damage πιο γρήγορα και πιο πολύ. Έρχονται. Και οι δικοί μου τι κάνουν, τίποτα. Εγώ τι μπορώ να κάνω τώρα? Παίρνουν μπάρον οι αντίπαλοι. Εντάξει. Ή το κλέβει Lux ή χάσαμε. Τι να κάνουμε, δεν γίνεται κάτι άλλο. Ή το κλέβει Lux και όλοι μαζί. Έχουμε πολλές πιθανότητες. Το πήραν. Πώς το πήραν τώρα οι Lux και όλοι το παίζουν εντελώς. Χάσαμε. Φαινόταν γιατί έχουμε χάσει full τον έλεγχο του game. Είναι πολύ κακοί παίκτες όλοι τους. Δυστυχώς το League of Legends είναι ένα δύσκολο παιχνίδι. Όταν παίζει με εντελώς άσχετους μέσα, δεν μπορεί να βγάλεις άκρη. Δεν μπορεί να βγάλεις άκρη. Μπορεί να σε τρελάνουν. Μπορεί να σε τρελάνουν, σε στείλουν στην παράνοια. Αυτά τα πουστράκια. Αυτός το αγόρι που δεν ψοφάει με τίποτα. Έχει και το GA. Και δεν έχει κάποιο ουσιαστικό item με τη defense τρελό να πεις ότι δεν ψοφάει. Κάντε να μας πει Warmox ότι έχει 5.000 HP armor. Απλά δεν ψοφάει. Με λίγο εμάς, λίγο από αυτό, λίγο από εκείνο. 16 level. Θέλω το red buff. Φύγε μωρή Vayne, φύγε γάμο τη μάνα σου, 14 level. Πουτάνα. Αυτά μου τις πάνε ρε φίλοι, γιατί είναι και εντελώς άσχετη. Ωραία, πιάσε τώρα. Κιου. Μπες τώρα, μπες. Καλά, πώς... Α, καλά, μισό ντάμα. Μισό life. Εντάξει, πέρα. Ένας εκτός, ο Λύς είναι κατά το χειρότερο play που θα μπορούσε να κάνει. Η Lux ακόμα έχει την ulti. Η Vayne τρέχει. Έλα, παίξε λίγο. Έλα, σήκω. Σε λίγο παίρνουμε να παίξω άλλο ένα play. Έχουμε χάσει τώρα. Έλα, σήκω. Ούλωνε γάμο το σπίτι τους γάμο για πίξφα. Ρε μαλάκα, γιατί παίζει τόσο άσχημα η Vayne 5, 6, 9 και δεν βγάζει λάθος. Μαλάκα, αυτή τη τύχη δεν σου έχουν κάνει, μαλάκα. Ο Warg έχει πάρει το game επειδή έχουμε τον λίγο μπροστά. Είσαι εδώ, ρε. Η Λεώνα αυτή η καριόλα έχει τρολάρει πολύ άσχημα. Ενώ έπαιζε καλά σε μια φάση. Μάω. Γεια σας. Και εσύ άσπρος είσαι μαλάκα. Γιατί θα με αφήσει άλλο εδώ. Ρε μου την Παναγιώση, τι κάνεις ρε μαλάκα τσομπάνι? Δεν σε λέω μαλάκα. Μπρο, μια άρση οικοδομές δουλεύες. Άκουσα ότι είχα αυτόν ένα μαλάκα. Τώρα τον έβαψα να τον Παναγία. Μου κλέψει το κινητό. Πώς έτσι ρε μαλάκα, σαν 50 χρονών, 13 χρονών σε μπάσταρδε. Δεν μπορεί να μην
Μην μιλάτε τώρα ρε. Μην μιλάς καθόλου γιατί έχω θόλος. Κύριε Μιχάλη. Μην μιλάτε λίγο γιατί αυτό το game τώρα 40-43 αλλά χάνουμε πολύ άσχημα χάνουμε. Γιατί έρχονται και όλοι εδώ αυτοί οι event που ήταν 15 level άχρηστοι εντελώς, δεν μπορεί να παίξει ένα σωστό play. Ο Warwick δεν ψοφάει, ο άσχετος. Κακός παίκτης bronze. Μπρονζάς είναι και δεν ψοφάει. Εντάξει. Τώρα 18 σαν του πήρα τον Jay Worth. Event που είναι. Και ulti ρελί. Τι κάνει όλοι! Η event. Εντάξει 5 HP και δεν μπορεί να κάνει πολλά. Μαλάκα αυτή η Lux δεν έχει voice να βγάζει Lich σε Lux φώτα θα ξαναπαίξει ρε μαλάκα. Παίξει μπουνιές σε Lux αντί να βγάλει ένα voice και να τους γαμάει. Βγάζει Lich Bane. Η event έμεινε 5 HP επειδή την άνοιξε ulti. Ενώ θα έκανε ακόμα μια ώρα. Καλά η Riven τους γαμάει, έντα kill. Κλάμα μόνο. Κοίτα τι κάνει στην τύχη όλα! Στην τύχη όλα event, χαλάει το flash στην τζάμπα. QSS δεν πατάει να πάρει speed. Όλα στην τύχη, άσχετοι παίχτες ρε φίλε. Δεν ξέρω, παίζει να το έχουμε το game, αλλά δεν το έχουμε γιατί η Lux έχει βγάλει σκούπι το build. Τι Lich Bane βγάζει ρε μαλάκα. Τι Lich Bane βγάζει, βγάλε voice να κόψει. Πουτάνας παιδί. I got λέει, πάλι καλά το νιώσα. Τώρα που το έκανε μπορεί να σε φτύσω, να σου γάμω στη μάνα. Για δεύτερη φορά. Τι λέει ρε μαλάκα. Live είναι, ναι. Πες γεια. Πες γεια στο Χαγετάδο. Όχι, τέσσερα. Φύγε από εδώ σκουπιδιάς κατιάρη. Δεν υπάρχεις εσύ. Κλέφτη. Γιατί κλέφτη ρε μάλακα. Ξέρω εγώ γιατί. Σαν πούμε 5.000 άτομα. Πες να το έχουμε, αλλά δεν το έχουμε γιατί όλοι είναι τρόλ και άσχετος ρε φίλε. Δεν κάνει ούτε damage όταν κάνει. Πρώτον τα βγάζει mobility boot σε Lee Sin. Άμα δεν είσαι κάποιο σκορεάτη ξέρω που τα γαμάει όλα. Έχεις χάσει όλο το game. Λίγο αυτά mobility. Μόλις είναι mobility βάζει ηλίθεια. Έτσι επειδή το βγάζουν οι άλλοι, αλλά άμα είσαι άσχετος και βγάλει mobility γαμάς το game. Βουλών τώρα. Μου χουλείς ρε εδώ μέσα μαλάκια. Κουλή. Ούλτι, μπράβο! Βέν, βάρα! Βάρα μόλι πουτάνα Βέν, τρέχεις πίσω γάμο, τη μάνα σου τρέχεις πίσω πόρνη. Τον έπιασε. Έτσι. Τι τρώει ο άλλο. Εντάξει. Τελειώνεται. Μόνο η αδερφάρα είναι ζωντανή. Πούς! Τα κολόσα. Τους μπέει τα καλά, έκανε καλή ουλτή η Λεωνά. Εκεί που με είχαν πιάσει και ήταν σταματημένοι. Ωραία. Εδώ είμαστε. Πηγαίνετε με λεωφορείο σπίτια σας, έλα. Μπούλου. Σημαίνω τα καλιά σου να βρω. Σπίτι σου λέω, ρε, με λεωφορείο σου λέω. Τι λες ρε βλάκι. Τι δεν κατάλαβες. Έχω δίπλη τα αριφά, δεν σου πληρώνω. Ναι, είναι το άλλο αλήθεια. Δεν θα φύγω τώρα. Άμα κερδίσουμε θα παίξω κι άλλο ένα, άμα χάσουμε θα φύγω. Ωραία τον μπουρδέλο. Μα αλλά δεν το λήγουνε. Σου είπα δεν πάμε σπίτι σου. Το λίγη πουτάνα! Βάρα Lich Bane! Lich Bane! Βάρα Lux! Lux βάρα μόλι πόρνη! Πάμε! Μπραντ! Η Lux δεν... Η Λίξη κάνει ούλτι. Πάμε! Χάσαμε. Εγώ πετώνω. Αυτό θέλει να γίνει έχεις φέγγε. Νικολάκη, αυτά είναι καρδιά. Γάμο τη μάνα της γάμο. Η πουτάνα πήρε το C και δεν το χρησιμοποιεί. Μαλάκα το πάω. Τι με είπε μόλι πουτάνα! Ένα λεπτό προσπαθώ να έχω στον Έζα τον άσχετο. Και λέει maybe. Τι λέω βλάκα. Καλά άμα πάνε μπάνω θα το κοιτάω. Τι δράκος είναι αυτός. Όχι, όχι. Τι κάνουν τα πουστόπεδα. Μπάντορ. Έλα λί πουτάνας γε. Έλα γάμο τη μάνα σου από πίσω. Στεγνά. Το wave είναι εδώ ακριβώς έχεις. Τι με νοιάζει ρε.
Τι με νοιάζει ρε! Αρχηγός! Τι είπα! Ποια! Πούτσα! Έτσι έγινε με την Έλληνα και αλλάξει κάθε δωμάτιο δίνω ξύλο. Πουτάνες, τι κάνετε τα ζώα ρε φίλε. Μόλις είδαμε κέρδισες, Λοιπόν,